Έχουμε κοντά μας, έχουμε τη τιμή να είναι κοντά μας ο πρόεδρος της Αδελφότητας Ολυμπητών Ρόδου, Βρικούς, ο κύριος Αντώνης Κωστάκης. Είναι νεοεκλεγής, με ένα δυναμικό προσωπικό εκεί, τα μέλη του συλλόγου, όπου πραγματικά αναβιώνουν και αναδεικνύουν το τόπο μας με το καλύτερο τρόπο. Να τον καλησπέρισω. Κύριε Κωστάκη, καλησπέρα και χρόνια πολλά. Καλησπέρα κύριε Φρεάρη, και από εμάς χρόνια πολλά και καλή Σαρακοστή σε όλο τον κόσμο. Καλή Σαρακοστή με υγεία. Λοιπόν, νεοεκλεγής, με όρεξη και έτσι με πολλή δράση βλέπουμε και ακούμε. Κοιτάξτε, επειδή έχουμε διατελέσει και πάρα από 14 χρόνια από όλες τις θέσεις του συλλόγου, τόσο από την Προεδρία, είπαμε, μια που δεν υπήρχε και διάθεση από τον κόσμο να συμμετέχει στις εκλογές, αυτή είναι η αλήθεια, κατεβήκα μια παρέα εκεί, λέμε, είναι τώρα δυνατόν να έχουμε 2.000 μέλη, ας πούμε, στη Ρόδο και να μην βρίσκονται κάποιοι άνθρωποι να αναλάβουν το σύλλογο, να κάνουν και αυτή μια προσπάθεια όπως και τους προηγούμενους, μήπως το φέρουμε και στα παλιά επίπεδα που ήταν παθούσε ο σύλλογος στη Ρόδο. Σωστά. Και έτσι κατεβήκαμε, βγήκαμε και προσπαθούμε τώρα ό,τι μπορούμε να κάνουμε μέχρι το Πάσχα, γιατί δεν σας κρύβω ότι και ο σύλλογος είχε πάρα πολλά προβλήματα και δεν θέλω να ρίξω μορφή καμιά προηγούμενη διοίκηση. Όλοι που παίρνουν στο σύλλογο βοηθάνε τον τρόπο του. Αλλά εγώ προσωπικά πιστεύω ότι ίσως αυτή η διετία, τριετία με το COVID έκανε τον κόσμο να απομακρυνθεί και από τους συλλόγους και από τις παρέες και έχει αλλάξει εντελώς τη ζωή μας. Σωστά. Τώρα μια που θεωρούμε ότι κάπως ξεφύγαμε από αυτό, μπήκαμε μπροστά και πιστεύουμε ότι πάμε μέχρι στιγμής πάρα πολύ καλά, με την ανταπόκριση βέβαια του κόσμου. Ναι. Γιατί αν δείτε και στην εκκλησία, έρχεται τώρα, πλησιάζεται πάρα πολλοί κόσμος και ήταν και κρίμα δηλαδή να έχουμε τόσο ωραία εκκλησία εδώ στην Παροικία, να έχουμε πολύ καλούς ψάλτες που δεν υπάρχουν σε μεγάλες εκκλησίες της πόλης και να είναι 8-10 ψάλτες και να έχει από κάτω 10-15 εκκλησίασμα. Γι' αυτό εντάξει, προσπαθούμε. Σωστά. Όλα αυτά που λέτε είναι σωστά και νομίζω ότι οι συμπατριώτες μας θα αξιολογήσουν και θα δουν και την, όπως είπατε λίγο πριν, η προηγούμενη διοίκηση, ίσως και ο COVID συντέλεσε σε αυτό, να υπάρχει μια απομάκρυση και μια καθίζηση, να πούμε, διότι υπήρχαν προβλήματα. Δεν είναι καλό σήμερα το ίντερνετ. Παρακαλώ. Όλες οι διοικήσεις που έχουν περάσει από το σύλλογο έχουν κάνει ό,τι μπορούσαν. Το θέμα είναι και πώς ανταποκρίνεται ο κόσμος. Ναι. Όσο και να θέλει μια διοίκηση να πάει μπροστά, άμα ο κόσμος δεν ακολουθεί για οποιοδήποτε λόγο, ανεξάρτητα από τι κάνει η διοίκηση, και δεν ακολουθεί, δεν γίνεται και τίποτε. Σωστό είναι. Αυτό είναι η αλήθεια. Επειδή λοιπόν τώρα για να πάμε εδώ στο κάνουμε εμείς, τώρα τις απόκριες, πριν έρθει την απόκριση μας, θα πούμε τώρα 20 μέρες, 25 είμαστε κλεισμένοι. Έπρεπε να κάνουμε κάποια πράγματα, να φανούμε και αν θέλετε σαν καινούργια διοίκηση, αλλά και τα λοιπόν πρέπει να γίνουν. Δηλαδή, δεν πάση περιπτώσει, πάω με το σύλλογο, να μην τα λέω τώρα, να πενεύω το συμβούλιο. Όχι, πρέπει να λέγονται τα... Μια καλή θέση στο σύλλογο, εν πάση περιπτώσει, και κτηριακά θέλετε, αλλά και από πλευράς συμμετοχής του κόσμου. Ήδη κάναμε τις εκδηλώσεις, κάναμε την 7η Μαρτίου πήγαμε. Κάναμε παρέλαση ο σύλλογος και χωρέσαμε στο Δημοτικό Θέατρο το χορευτικό μας τμήμα και άμεσα άριστες εντυπώσεις. Μετά ακολουθήσανε οι μακαρούνες, παραδοσιακές μακαρούνες στην παραμονή της Θηρινής Κυριακής. Μάλιστα. Και εκεί μια πολύ καλή εκδήλωση, γέμισε επιτέλους η αίθουσα του συλλόγου. Και μην νομίζει κανείς ότι το λέω αυτό για να πω ότι εμείς είμαστε πιο καλοί από τους προηγούμενους ή από τους άλλους. Ο κόσμος ίσως ξεθάρεψε, ίσως δεν. Εντάξει, βάση περιπτώσει, για τον οποιοδήποτε λόγο, ο κόσμος συμμετέχει τώρα σε εκδηλώσεις του συλλόγου. Και μετά από τις μακαρούνες κάναμε η Καθαρό Δευτέρα. Ήταν, πιστεύω, η πιο ωραία εκδήλωση που έχουμε κάνει. Όχι σαν Καθαρό Δευτέρα που έγινε ένα ορότατο γουλέντι στο Μέγαρο και χορός κτλ. Όσο οι καμουζέλες που γίνανε από τα παιδιά της Παροικίας, τους νέους, επισκεφτήκαμε 10 με 15 σπίτια
ηλικιωμένων Ολυμπητών που ζουν στη Ρόδο. Ήταν μια ατμόσφαιρα εντελώς συγκινησιακή. Το ευχαριστηθήκανε και αυτοί που τους επισκεφτήκαμε, αλλά και τα παιδιά που συμμετείχαν στις Καμουζέλες. Ήταν μια πάρα πολύ όμορφη εκδήλωση. Έτσι πρέπει να γίνεται κάθε χρόνο. Μπράβο. Κάναμε και ένα καινούριο τώρα στην παροικία, δηλαδή την παραμονή του Ευαγγελισμού. Ναι. Φωνάξαμε τον Μιχάλη τον Κωστάκη, τον ξαδερφό μου, και το Λιράρι, Ναι. και τον Μινά τον Λοντή και πολλά παιδιά της παροικίας που παίζουν όργανα. Αλλά κάναμε μια βραδιά μουσικοχορευτική, χωρίς ολυμπίδικο αυτό το τσαμπούνα, λύρα, γλέντι, 5 ώρες κάτω χορό κτλ. Κατευθείαν χορευτικό. Ναι, ήταν με διάφορες σχήματα, δηλαδή χορού από διάφορα δωδεκανησιακά και... Ήταν καθαρά νησιώτικο πρόγραμμα και κριτικά. Μάλιστα. Οπότε ξαναγέμισε πάλι η αίθουσα με άλλο πιο κόσμο, δηλαδή με πιο νέους, που το ευχαριστηθήκανε, χορέψανε κριτικά, χορέψανε νησιώτικα, μέχρι τις 5 το πρωί. Μάλιστα. Και για μένα, εντάξει, εγώ έχω μια ηλικία μεγάλος στην πάση περιπτώσει, αλλά καλό είναι να δούμε και τους νέους. Έτσι. Δυστυχώς, οι νέοι μπαίνουν μπροστά. Αν δεν έχουμε νεολαία, δεν μπορούμε να έχουμε ούτε σύλλογο ούτε τίποτα. Αυτή είναι η αλήθεια. Σωστά. Σίγουρα χρειάζεται να γίνεται ένα πάντρεμα, ούτως ώστε να μπορέσουν τα παιδιά Σωστό είναι αυτό. και τα νέα, αλλά μαζί με τους μεγάλους. Ούτε όλο ηλικιωμένοι, ούτε όλο νέοι. Πρέπει να υπάρχει ένα πάντρεμα προσώπες, Ναι, για να και δουλεύει μια χαρά το σύστημα. σωστά. Και κανένας δεν περισσεύει. Όχι. Και κανένας δεν μπορεί να έρθει να υπάρξει αντιπαράθεση Το μεταξύ... έλλειμμα μας είναι όσο μπορούμε να γεμίσουμε πιο πολύ την αίθουσα και την εκκλησία του συλλόγου. Έτσι. Που θα πει πρέπει να έρθει κοντά ο κόσμος. Έτσι. Μα η εκκλησία, από ό,τι ξέρω, είναι μητροπολιτική εκκλησία. Δεν είναι δηλαδή μια εκκλησία, ένα εξοκλήσι. Είναι μια εκκλησία που μπορεί και ο δεσπότης που λέμε να λειτουργήσει εκεί. Μα έτσι έρθει ο δεσπότης. Έχει λειτουργήσει ο δεσπότης στην εκκλησία πριν ένα χρόνο. Θυμάμαι. Ναι. Λειτουργήσε, ναι. Και ο δεσπότης μάλιστα μας στηρίζει και μας δίνει το παπά, μας έχει δώσει ιερωμένο και είναι συνοικιακό, είναι ενοριακή εκκλησία πια γίνει. Και η δραματική είναι στην ουσία. Ναι. Αλλά όλη η γειτονιά εκεί εκκλησιάζεται, ο κόσμος ο δικός μας, οι Ολυμπίτες εδώ της Ρόδου εκκλησιάζονται. Και τώρα το Πάσχα πιστεύω, γιατί υπάρχει μια πρόταση να κάνουμε πάλι το ραδιόφωνο και εμείς εδώ που έχουμε το στούντιο έτοιμο στο σύλλογο, μήπως το ενεργοποιήσουμε και θα δεις πώς θα λειτουργεί η εκκλησία και θα φαινόμαστε και εμείς, δηλαδή αυτό που κάνεις τώρα εσύ στη Ρόδο που πολύ καλά κάνεις και συγχαρητήρια, θα το κάναμε και εμείς από τη Ρόδο. Ναι. Και τις συνεδριάσεις του Συμβουλίου μπορούν να τις κάνουμε μέσω του ραδιοφώνου και την εκκλησία μας, να βγει ο άλλος από την Αμερική που θα είναι και ιντερνετικά η λειτουργία. Ναι, σίγουρα είχαμε μιλήσει παλαιότερα να μπορούμε να μεταδίδουμε και την εκκλησία από την αυτή. Αλλά χρειάζεται τεχνολογία, χρειάζεται να μπει το χέρι στη τσέπη που λέμε. Όταν δεν ασχολείται κάποιος πάνω σε αυτό το τομέα, δεν με υστερεί. Να σου πω, Γιάννη μου, οι Ολυμπίτες εμείς ό,τι έχουμε κάνει, το έχουμε κάνει από το ειστερήμά μας. Ναι. Ούτε κρατικές επιχορηγήσεις πήραμε ποτέ. Πιστεύω κάνα σωματείο που όλη την ΕΛΕΜ και στην Αθήνα ή στη Ρόδο ή παντού. Είμαστε από την συνδρομή του κάθε Ολυμπίτη που ξέρει ότι αυτό που δίνει πιάνει τόπο και το ξαναδίνει. Και το δίνει και με ευχαρίστηση. Σωστά. Αυτό είναι μια αλήθεια που πρέπει να τη λέμε. Σωστό είναι αυτό. Σωστό. Και βέβαια νομίζω ο κόσμος ανταποκρίνεται όταν βλέπει πραγματικά ότι κάτι γίνεται και για το καλό του, για τη διατήρηση της παροικίας. Σίγουρα είναι αυτό. Κοιτάξτε, ο κόσμος τι θέλει. Τώρα ας πούμε οι γυναίκες μου λένε Αντώνη, κάντε εκδρομές. Αυτό θα κάνουμε. Κάντε συναισθιάσεις, κάντε χορούς. Εντάξει. Έχουμε κάνει κτίριο, 400 τετραγωνικά πόσα είναι 2 ορόφους, έχουμε κάνει εκκλησία, stop, φτάνει πια. Τώρα κρατούμε τον κόσμο. Τι θέλει ο κόσμος, αυτά θέλει. Να ξεχνιέται από τα προβλήματά του μέσα από τις εκδηλώσεις που διοργανώνει ο Σύλλογος. Σωστά. Αυτό. Και εμείς τουλάχιστον σαν καινούργια διοίκηση θα το εφαρμόσουμε στο έπακρο. Αυτό θα είσαι σίγουροι.
Ό,τι μπορούμε πάνω σε αυτό θα το κάνουμε. Και αξίζει γιατί είναι μια μεγάλη παροικία με πολλή ιστορία, με πολλή έτσι, μουσική παράδοση και όχι μόνο. Και υπάρχουν αξιόλογοι άνθρωποι εκεί που μπορούν να βοηθήσουν, καθένας από το τομέα του. Υπάρχουν και σε όλους τους συλλόγους υπάρχουν, αλλά αυτό που έχει ο σύλλογος ο δικός μας είναι ο μοναδικός σύλλογος που έχει τέτοια περιουσία στη Ρόδο. Δηλαδή, αν πάτε στο σύλλογο Κρητών, που είναι Κρήτες, υποτίθεται είναι πολύ μεγάλο σύλλογος, όντως. Έχουν μια αίθουσα πάρα πολύ μικρή. Κάνουν ένα χορευτικό σε 20 τετραγωνικά. Εμείς έχουμε 500 τετραγωνικά αίθουσα. Σωστά. Έχουμε ολόκληρο σταθμό έτοιμο. Είμαστε πάνω τώρα το απόγευμα. Και έχουμε κονσόλες, τα μικρόφωνα, τα πάντα έτοιμα, δηλαδή να λειτουργήσουν. Μια αν είχαμε λειτουργίας, θα λειτουργούσαμε τώρα τηλεφωνικό σταθμό. Όχι ιντερνετικά, με παμπό, κανονικά. Ναι. Δηλαδή είμαστε μια προοδευτική κοινωνία Ολυμπίτης, κακά τα ψέματα, δεν τα λέμε αυτά. Κοιτάξτε, θα φέρουμε εμείς το δικό μας σήμα εκεί, να προσπαθήσουμε με τη δική μας άδεια να εκπέμπουμε εκεί. Θα το ζητήσουμε γιατί μπορούμε μέσα στο νομό, μπορούμε να έχουμε μία και δεύτερη στην ίδια συχνότητα πάντα, εντός του νομού. Κοίταξε, αυτά επειδή δεν τα ξέρω και προσωπικά, καλά δεν ασχολήθηκα ποτέ. Ναι. Θα δούμε τώρα με τον Γιάννη τον Μινατσί, μιλήσαμε απόψε. Και θα δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό, αν καταφέραμε να το λειτουργήσουμε τελικά, γιατί τώρα το Ισουρούμ δεν δίνει και εύκολα άδειες λειτουργίας, έτσι, δεν δίνει συχνότητες. Ναι. Εύκολα, να το δούμε πώς θα γίνει. Ωραία. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θες κάτι άλλο να πεις στους συμπατριώτες. Μόνο στον κόσμο καλή Σαρακοστινά με υγεία, να έχουν καλές γιορτές, καλό Πάσχα και να είμαστε όλοι καλά. Με το καλό να έρθετε και εδώ, να κάνετε μια εκδρομούλα, να βρεθούμε από κοντά. Η εκδρομή τώρα πρέπει να είναι όταν κάνουμε την εκδρομή. Τώρα σε λίγους μήνες, σε λίγο καιρό ξεκινάνε οι πανελλαδικές. Είναι τα παιδιά. Σωστά. Μετά ξεκινά ο τουρισμός. Ναι. Είναι δύσκολα. Ναι. Δηλαδή ο νέος κόσμος δουλεύει. Ναι. Οι μαθητές μέχρι το τέλος Ιουνίου, αρχές Ιουλίου έχουν πανελλήνιες. Ναι, σωστό είναι αυτό. Είναι μήνας που είναι ούτως ή άλλως γεμάτη κάρφατος. Πού να πάμε εμείς. Τον Αύγουστο πια. Τον Αύγουστο θα έρθουμε οπωσδήποτε. Γιατί θα κάνουμε και μια γενική συνέλευση εκεί για τον μπας και γίνει ο Ιόλυμπος Δήμος ξεχωριστός. Ναι. Και πρέπει να κάνω μια λαϊκή συνέλευση. Είναι μια επιτροπή που έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά σε αυτή την κατεύθυνση, που στεγάζεται στο σύλλογο το δικό μας. Ναι. Είναι και πάνω από το σύλλογο του Πειραιά από τη Δήμητρα επίσης, και θα βρεθούμε όλοι στην Κάρφατο τον Αύγουστο, θα βρεθεί η ημερομηνία ποια θα είναι, για να κάνουμε μια λαϊκή συνέλευση, γιατί αυτό είναι η προϋπόθεση για να προχωρήσει αυτή η ιδέα, αν τελικά καταφέρουμε και προχωρήσει. Ωραία, οπότε όλα αυτά που προγραμματίζετε θα... Αύγουστο θα μας δείτε εκεί, ούτως ή άλλως. Έτσι. Βεβαίως. Θα τα καταγράψουμε όλα και θα τα έχουμε εδώ. Να ευχηθούμε να έχετε καλή δύναμη. Να είστε καλά, Γιάννη, και ερωτημούς σε όλο τον κόσμο και έχετε την αγάπη μας. Και από εμάς το ίδιο, να είστε καλά, ο πρόεδρος του συλλόγου μας, της Βρικούς. Καλό βράδυ και καλό ξημέρωμα και σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστώ πολύ, καλό βράδυ. Καλό βράδυ.